Έχουμε πιάσει στη βόλτα μας ένα μικρό φίδι, ένα σπιτόφιδο. Βλέπουμε εδώ. Είναι από τα πιο όμορφα φίδια στην Ελλάδα. Βλέπουμε το κεραμιδί χρώμα του. Ένα πανέμορφο ζωηρό χρώμα. Η εξάπλωση του στην Ελλάδα είναι σχεδόν παντού. Όλη την υπηρετική χώρα, Εύβοια, Πελοπόννησος, Κρήτη, σε όλα τα νησιά σχεδόν, Θάσος, Σαντορίνη, Άνδρος, Κόπελος, Σαλόνισσος, Λευκάδα. Όπως βλέπουμε, το φίδι είναι ήρεμο, αγίνδυνο, δεν έχει δηλητήριο. Αυτά τα φίδια βρίσκονται σε όλη την υπηρετική Ελλάδα. Σίγουρα πέριξ της Θεσσαλονίκης έχει πάρα πολλά τέτοια φίδια. Πρέπει να προσέχουν να μην τα σκοτώνουμε. Κοιτάξτε το πως είναι. Φαίνεται ότι διαφέρει πάρα πολύ από την οχιά. Είναι λεπτό πρώτα απ' όλα. Τα σχέδια στο κεφάλι του είναι εμφανή και ξεχωρίζουν. Ξεχωρίζει πάρα πολύ. Όσο μπορώ να σας το δείξω. Ένα πολύ όμορφο φίδι. Το μέγιστο συνολικό μήκος με την ουρά μπορεί να φτάσει ως 1,20, συνήθως όμως είναι μικρότερο. Όπως το βλέπουμε έχει ένα μακρόστονο σώμα, συνήθως έχει κοιλίδες ή δύο παράλληλες γραμμές. Το χρώμα είναι κόκκινο, κεραμιδί, πορτοκαλί με μαύρο περίγραμμα. Το βασικό χρώμα το είναι γκρις, μπέζ ή καφετί. Προτιμάει κυρίως τα πευκόδαση, αγροκτήματα, θάμνους, φρυγανικές εκτάσεις, λιβάδια, πέτρες ανοιχτά με δάση, φιλοβόλα, υγρότοπους και από το ύψος της θάλασσας έως και 1000 μέτρα μπορεί να το συναντήσουμε. Προσπαθεί να κάνει ένα πέρασμα στο απέναντι δηλαδή. Βλέπουμε πόσο όμορφα και πόσο άνετα κρατιέται πραγματικά. Δραστηριοποιείται σχεδόν ολόκληρο τον χρόνο, είναι ημερόβιο κυρίως φίδι. Αν οι θερμοκρασίες είναι υψηλότερες των 7-8 βαθμών υποσχιά, το βλέπουμε και το χειμώνα και πολύ νωρίς την άνοιξη παρά πιο νωρίς. Κινείται κυρίως στα ανοιχτά, δεν του αρέσει πάρα πολύ η έκθεση στον ήλιο και οι υψηλές θερμοκρασίες. Κινείται προσεκτικά ανάμεσα σε θάμνους και βράχια, αναζητώντας την τροφή του. Και πολύ συχνά παρατηρείται σε οικισμούς με ανθρώπινο περιβάλλον. Δευγαρώνει την άνοιξη και γεννά μόνο 2 έως 8 αυγά μέσα του καλοκαιριού. Ξεχωρίζει. Ένα φίδι το οποίο μας έχει δώσει πολλά βίντεο χάρη στην ηρεμία του. Βλέπουμε την αναρριχητική του ικανότητα, πόσο ήρεμα και άνετα αναρριχάται. Τρέφεται κυρίως με τροκτικά αλλά και με πτηνά και σαύρες. Αν απειληθεί θα δακώσει, παίρνει στάση άμυνας, σφυρίζει, κορταλίζει την ουρά του. Είναι μη δηλητηριώδες φίδι, αλλά διαθέτει αδένες που εκρίνουν τοξίνες στο σάλιο, τα οποία δεν είναι απειλή για μας. Βλέπουμε την κίνησή του στα χόρτα μέσα, πόσο ήρεμα και άνετα πάει. Άλλες ονομασίες είναι αστρίτης, οχέντρη, τον μπερδεύουν φυσικά γι' αυτό λιοχέντρα και το μπερδεύουν με είδος οχιάς. Αυτό είναι το σπιτόφιδο ή αλλιώς ζαμενής σίτουλα. Η ονομασία σπιτόφιδο λέγεται ότι προήλθε από κάποια νησιά μας όπου το χρησιμοποιούσαν το φίδι βάζοντάς το σε υπόγεια για τον έλεγχο των ποντικιών.